Βλέπετε ότι δεν είναι η ταχύτητα αυτή που έχει μεγαλύτερη σημασία. Πέφτουν τώρα ο Αναγνωστόπουλος και η Ελισάβετ. Ο Γιώργος περνάει από την πρώτη αλλαγή. Τώρα είναι η σειρά της Ευρυδίκης. Λέγαμε ότι βλέπετε πως η ταχύτητα δεν είναι το πρωταρχικό σε αυτό το παιχνίδι, το πιο σημαντικό μάλλον. Η ισορροπία και η καλή συνεργασία με τους συμπαίκτες σου είναι το πιο σημαντικό στοιχείο του παιχνιδιού. Τώρα ο Αγγελόπουλος φτάνει στη παραλία, περνάει εύκολα την τελευταία δοκό ισορροπίας και φτάνει πρώτος στον τερματισμό. Ο Αναγνωστόπουλος έρχεται και αυτός γρήγορα, αλλά ο Αγγελόπουλος χωράρει ήδη έναν κρίκο, θέλει ακόμα έναν, τα καταφέρνει με 2-2 και ισοφαρίζει σε 2-2.